Σήμερα έχω έρθει στον Κώστα Σιώτα. Θυμάστε το live που είχαμε κάνει με την Dr. Jackson's. Έχω έρθει για να δοκιμάσουμε τα προϊόντα εδώ στο Urban Cuts και να ζήσουμε μια πολύ ωραία εμπειρία με τον Κωνσταντίνο. Πάμε! Γεια σου Κωνσταντίνε. Γεια σου Θοδωρή, καλώς ήρθες. Λοιπόν, σήμερα ήρθα να κάνουμε κούρεμα και να δοκιμάσουμε τα προϊόντα του Dr. Jackson που είχαμε δει στο live στο community. Οπότε, θα με φτιάξεις, τα έχουμε κάνει και στο Instagram κτλ. Και θέλω να δοκιμάσουμε τη μέντα και τα προϊόντα στο σύνολο. Τέλεια. Πάμε. Πάμε. Θα να πω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο το να βιώνεις αυτή την εμπειρία ως πελάτης και όχι ως κομμωτής. Οπότε μου δόθηκε σήμερα η ευκαιρία να κάνω μια πολύ ωραία, ένα πολύ ωραίο κούρεμα από τον Κωνσταντίνο και από την άλλη να δοκιμάσω τα προϊόντα τα οποία μας έδειξαν στο live broadcast το οποίο είχαμε κάνει με τον Αλέξανδρο και να ζήσω αυτή την εμπειρία μέσα στο barbershop. Ήρθε ο Θοδωρής σήμερα εδώ και είδαμε πως έχει λιπαρότητα στα μαλλιά. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να αλλούσουμε με Dr. Jackson με το σαμπουάν 3.0, το οποίο έχει tea tree oil και μέντα. Το tea tree oil βοηθάει να καταπραίνει το τυχωτό του κεφαλιού και η μέντα να αναζωογονήσει και να νιώσει μια φρεσκάδα, μιας και είναι καλοκαίρι, να νιώσει λίγο πιο όμορφα και πιο δροσιά στο τυχωτό του κεφαλιού του και να καθαρίσει. Ύστερα περάσαμε στο δεύτερο και πιο σημαντικό βήμα για μένα, το Elixir 3.1, το οποίο είναι ένα conditioner με μέντα που το βάζεις πάνω, το αφήνεις 2 λεπτά και σου δίνει μια εκπληκτική αίσθηση δροσιάς. Μετά το ξεύγαλμα μένει περίπου 20 λεπτά η αίσθηση, αναζωογονεί το δέρμα και για το καλοκαίρι είναι ότι καλύτερο. Σε σχέση με το λούσιμο, το σαμπού το οποίο χρησιμοποιήσαμε και το conditioner μου έδωσε μια αίσθηση καθαρότητας, αναζωογόνησης και φρεσκάδας. Έχω ένα δέρμα το οποίο είναι αρκετά λιπαρό. Κάτι το οποίο ουσιαστικά με φορτώνει μέσα στη μέρα και αισθάνομαι κλεισμούς. Η αίσθηση η οποία έλαβα όταν ολοκληρώθηκε η διαδικασία ήταν μια παρατεταμένη ψυχρή αίσθηση στο δέρμα το οποίο μου έδινε μια πολύ ωραία φρεσκάδα όπου με έκανε να αισθάνομαι πάρα πολύ ωραία ευεξία. Ύστερα προχωρήσαμε στο κούρεμα με τον Θοδωρή. Συμφωνήσαμε ότι θα κάνει ένα κοντό κούρεμα. Εγώ τον έπεισα να κάνει ένα χαμηλό σβήσιμο με fade για πρώτη φορά. Θα μας πείτε εσείς αν σας άρεσε. Επάνω τα κόψαμε λίγο πιο κοντά και κόψαμε και λίγο περισσότερο την κορυφή για να τετραγωνίσουμε το σχήμα του κεφαλιού του. Ύστερα στεγνώσαμε τα μαλλιά και κουρέψαμε και σε στεγνό για να δούμε ακριβώς σε ποια σημεία χρειάζεται περισσότερο και σε ποια λιγότερο ανάλογα με τη μορφολογία του κεφαλιού. Όταν περάσαμε στο κούρεμα, μου εφάρμοσα τεχνικές ο Κωνσταντίνος με βάση τα δικά μου θέλω και με βάση αυτά τα οποία, και με βάση τις δικές του προτάσεις βέβαια. Ήθελα να έχω ένα πολύ ωραίο σβήσιμο περιμετρικά και μου πρότεινε να κάνω ένα skin fade στα χαμηλό μέρος. Δεν είχα ξανακάνει, μου άρεσε πάρα πολύ σαν πρόταση. Και από την άλλη μπήκα στην λογική να
κρατήσω τον τραγωνισμό στο επάνω μέρος, κάτι το οποίο το ζήτησα κι εγώ. Όπως θα δείτε και στο βίντεο, κουρέψαμε και ανάποδα. Κοιτάγαμε δηλαδή το κούρεμά μας από τον καθρέφτη, κυρίως για το πίσω μέρος του κεφαλιού, γιατί φαίνεται καλύτερα το σβήσιμο και οι ανομοιομορφίες του κεφαλιού. Κάναμε το λούσιμο μας ξανά. Του ζήτησα να μου εφαρμόσει ξανά το conditioner γιατί μου άρεσε πάρα πολύ. Είχε μια τρομερή αίσθηση δροσιάς, η οποία είχε διατηρηθεί κατά τη διάρκεια του κουρέματος αφενός, αλλά αφετέρου μου είναι κάτι το οποίο ήθελα να ξαναζήσω. Οπότε αυτό πραγματικά δημιουργεί μια πολύ ωραία εμπειρία μέσα στο κομμωτήριο, είτε για εμάς είτε για τους πελάτες μας. Ύστερα περάσαμε στο τελευταίο βήμα της ηρετελεστίας, που είναι το Elixir 3.0. Τοποθετήσαμε στο τριχωτό του κεφαλιού 4-5 σταγόνες, κάναμε μασάζ και δημιουργήσαμε υπερεμία. Επίσης, βοηθάει στην καταπολέμηση της τριχόπτωσης και της πιτηρίδας. Την ώρα που ο Κωνσταντίνος ξεκίνησε να κάνει το μασάζ, έδωσε ιδιαίτερη έμφαση στα ακροδάχτυλα. Αυτό βοήθησε να δημιουργηθεί μια καλύτερη υπερεμία στο δέρμα μου, να απορροφηθεί πολύ καλύτερα το προϊόν και να ξεκινήσει μια αίσθηση χαλαρότητας, με οποία πραγματικά την είχα ανάγκη, γιατί σήμερα ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος. Οπότε και αυτό βοήθησε στο να αισθανθώ καλύτερα στη συνολική μου εμπειρία. Ύστερα για τελείωμα χρησιμοποιήσαμε από τα αντίδοτα το 1.1 και το 1.0. Βάλαμε μία μικρή ποσότητα από το ένα και μία μικρή ποσότητα από το άλλο για να δημιουργήσουμε μια ιδιαίτερη υφή, matt και wet ταυτόχρονα. Τα αναμίξαμε και απλώσαμε σιγά και σταδιακά σε όλο το κεφάλι. Η μίξη των δύο προϊόντων στο styling ουσιαστικά ήρθε να ενώσει τις αντιθέσεις και να μου δώσει ένα αποτέλεσμα το οποίο μου άρεσε, γιατί από τη μία μου έδωσε ένα πολύ στιφό αποτέλεσμα που μου αρέσει στα μαλλιά μου, αλλά και με μία ελαφριά wet look υφή που δίνει μία καλύτερη αίσθηση φρεσκάδας και ανανεωμένης ουσιαστικά εικόνας. Και ύστερα τελειώσαμε με τη LAC αντίδοτο 1.4, το οποίο έχει δυνατό κράτημα και ωραίο άρωμα. Ολοκληρώσαμε με τη LAC, όπου μου έδωσε ένα κράτημα μεσαίο προς δυνατό. Είναι σημαντικό για κάθε συνάδελφο ο οποίος επιλέγει να έχει κάποιες εταιρείες μέσα στο χώρο του, το να επιλέγει μια εταιρεία η οποία μπορεί να του δώσει αρκετές λύσεις έτσι ώστε να καλύπτουν όλες τις ανάγκες του πελατολογίου και αφετέρου να μην μπερδεύει τον κόσμο του, έτσι ώστε να υπάρχει μια συνέπεια, παύλα συνέχεια, στο να προτείνει τα σωστά προϊόντα με τη σωστή διάγνωση στη σωστή περίπτωση. Η σημερινή μου εμπειρία λοιπόν πραγματικά είχε αυτά τα χαρακτηριστικά, το να μπορεί ουσιαστικά ο Κωνσταντίνος να γνωρίζει το ποιες είναι οι δικές μου ανάγκες μέσα από τη διάγνωση την οποία έκανε αρχικά και αφετέρου να μου δώσει τις κατάλληλες προτάσεις για να αισθανθώ αυτή την πολύ ωραία εμπειρία, παύλα ευέξεια. Και σαν εμπειρία αυτό που έχω να πω είναι ότι τα αρώματα ήταν πάρα πολύ δυνατά. Η αίσθηση η οποία μου έδωσε η πρώτη και η δεύτερη εφαρμογή στο λουτήρα και μιλάω για το conditioner και το shampoo ήταν μοναδική, κάτι το οποίο θα ήθελα, ξαναλέω, να μεταδώσω και εγώ στους δικούς μου πελάτες, γιατί είναι πάρα πολύ ωραίο να μπορούν και να βιώνουν μια συνολική εμπειρία μέσα στο κομμωτήριο. Σαν ταξίδι λοιπόν, αυτό το οποίο βίωσα εγώ σήμερα, ήταν κάτι το οποίο ήταν μοναδικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ και την Dr. Jackson, αλλά και τον Κωνσταντίνο που αφιέρωσαν το χρόνο τους να είμαστε σήμερα εδώ και να βιώσουμε αυτή την πολύ ωραία εμπειρία. Και αν πραγματικά θέλετε κι εσείς κάτι το οποίο να μπορεί να σας διαφοροποιήσει σε σχέση με αυτό το οποίο έχετε μάθει σε επίπεδο προϊόντων κομμωτηρίου, δοκιμάστε την Dr. Jackson. Φιλιά πολλά!